Ταράση, πάμε κλάσσα, για μισή μέρα. Άσε ρε μαλάκα. Γιατί τον έχουμε όντως αυτόν ρε μαλάκα. Δεν μπορώ να σε κάνω fire, μαλάκα. Πάμε μετά στη βίλα. Μαλάκα, μην τρολάρετε. Ρε, Ένα θα το ζητήσουμε 200 χιλιάρικα. όπα ρε. Αυτή βαράνε αυτή βαριά. Μη βαράτε. Τι κάνετε ρε μάγκες. Αν είναι φεϊλάδες πατώ F8 quit. Όπα, πάνω πίσω. Εσύ δεν είχες εκεί ρε μαλάκα. Όχι. Το έχασα. Τι το έκανες. Όταν Τι θέλεις. γιατί τρως. Επειδή πεινάω ρε μαλάκα. Μπούβακ, βάλ τα hacks, ξέρεις εσύ. Ωραία. Τώρα είναι μαλάκα ο άλλος. Ο Μπόμποκλατ, ναι. Κάνε από πίσω. έτσι. Κάνε άκρα από πίσω. Φύγετε ρε! Ξύλτε στο Θα σκοτώσουμε τον Όμηρο, φύγετε! Έχουμε όμηρο. Διαπραγμάτευση ρε εκεί. Θα σκοτώσουμε, φύγετε! Έχουμε όμηρο. Κάτσε να αλλάξω πέντε. Να μιλήσω εγώ. Βγείτε έξω με τα χέρια ψηλά! Βγείτε έξω! Φύγε ρε. Δίνω που πας. Τους πυροβολάμε. Άστε λίγο. Μπορούμε να τους πυροβολήσουμε. Θέλουμε διαπραγμάτευση για τον Όμηρο. Αλλιώς Πες το ρε μαλάκα. θα πρώτος. Σκάστε ρε βλάκες. Δεν έχεις όμηρο, δεν έχεις όμηρο! Εσύ που το ξέρεις. Άιτε τι νου. Μου λέει δεν έχουμε Όμηρο. Τι είναι εκεί ρε μαλάκα. Τι φεϊλάς. Δίνω Άκου κάνα πες. εξειδική. Έλα ρε όντως. Είναι τρεις λίγα, είναι τρεις. Όπα το τίνο. Πορ, καντίνο. Μπάγκερ. Κάντε με. Όχι το βλέπω. Πάρτε με. Ο Δίνο. Πες, μπείτε φιλικά, πες και Καντονί πιάσε. Τι λες ρε μαλάκα. Δίνω ισαμέα, δεν σου κάνω πλάκα. Μπούβακ, άμα ζήσουμε. Η fire μετά να ξέρεις. Πρέπει να πάω στην άκρη. Αλλά δεν έχεις κανένα κάλυμα ρε μαλάκα. Μην πας στην άκρη. Φεϊλάδες. Κάλυμα. Τι Φιλάδες φεϊλάδες ρε μαλάκα εσύ. Εμείς είμαστε φεϊλάδες. Μαλάκα είναι όντως μαλάκα. Πρώτον, ξέρουν ότι δεν έχουμε Όμηρο. Μήπως επειδή είμαστε 4 και μας είδε πριν. Μπορώ να το βαρέσω. Βαρέστε τους. Έλα προχώρα πάμε λίγο ρε πούστη. Θα πάω στη γωνία. Ωραία μαλάκα. Εγώ, Μπούβακ να ξέρεις, θα μπαγκάρει. Πρόσεχε. Μπούβακ, θα χάσουμε ρε. Just Πρέπει να κάνω τούμπα και να το φάω. Report λίγο αναμονή παρακαλώ. Ποιο? Αν είναι και staff ρε μαλάκα. Τι μας βαράνε όμως ρε μαλάκα. Ποιος είναι ο Θανός? Μπούβακ. Έφυγες Τι λέτε? εάν ξανασπαμάρεις μπρο. Αναμένεις λίγο. Ναι ρε μαλάκα. Βγαίνω και πυροβολώ. Ωραία. Μπάσταρδε. Άμα σε θα σου πω εγώ. Του πάτησα χέντα και δεν πέθανε. Το να σε κρύψει. Ορπίτι πες. Ρε μαλάκα, του πάτησα χέντα και δεν πέθανε ρε μαλάκα. Κράνος, απαγορεύω το κράνο. Δεν υπάρχει κράνος. Μαλάκα είναι 3. 0! Πώς τον έσκασα 0? Κι εγώ 0 έσκασα στο κεφάλι και όλας ρε μαλάκα. Δεν